Παρακαλεί να καθίσετε και θα έρθει σε 1 λεπτό. Σουζάννα, πήγαινε γρήγορα και πες στην κυρία σου ότι θα θυμώσω αν πήγε να αλλάξει φόρεμα για χατήρι μου. Η δεσποινής Μπέινς δεν μπορεί να δεχτεί μια επίσκεψη αν δεν αλλάξει πρώτα. Εγώ δεν είμαι επισκέπτης, αλλά και να ήμουν μια επίσκεψη τόσο πρωί. Η δεσποινής Μπέινς, όπου να είναι τελειώνει το ντύσιμό της. Γι' αυτό μη σας νοιάζει. Λυπάμαι, ήταν η μοναδική ευκαιρία που είχα. Γυρίζω στο Λονδίνο το απόγευμα. Με το σιδηρόδρομο δεσποινής? Ναι. Αχ, έχετε περισσότερο θάρρος από μένα. Για πες μου, Σουζάννα, η κυρία σου είναι καλά? Είναι αρκετά καλά. Στεναχωριέται καθώς ξέρετε. Ο Σολομών την έχει πολύ απογοητεύσει. Ο Σολομών, ποιος είναι αυτός? Η γάτα. Γέννησε. Γι' αυτό τάραξε τόσο πολύ την κυρία που παραλίγο να αρρωστήσει. Τι λες, γέννησε ο Σολομών? Μάλιστα. Τη φωνάζουμε ακόμα Σολομών. Γιατί έχει συνηθίσει αυτό το όνομα. Αλλά τώρα πια δεν θα είναι το ίδιο. Η δεσποινής Μπέινς αισθάνεται ότι ο Σολομών την ξεγέλασε. Και εσύ, Σουζάννα, πώς είσαι? Πολύ καλά, δεσποινής. Μισό λεπτό. Δεσποινής Μάστερς. Ναι, τι συμβαίνει? Να, δεσποινής. Σας ακούει η κυρία μου. Υπάρχει κάτι που με στεναχωρεί. Και αν της μιλούσατε εσείς για μένα, είμαι βέβαιη ότι... Τι τρέχει, Σουζάννα? Να, δεσποινής Μάστερς, όταν πρώτο ήρθα εδώ, μόλις βγαλμένη από το φιλανθρωπικό σχολείο, η δεσποινής Μπέινς μου είπε: Λοιπόν, Σουζάννα, όχι φίλους. Και εγώ της είπα: Φίλους, κυρία, ποτέ. Αυτό το είπα όταν ήμουνα πάρα πολύ νέα, για να ξέρω τη σημασία του. Άλλοι βέβαια στη θέση μου, ίσως να μην κρατούσαν το λόγο τους, όμως εγώ... Ώστε θέλεις να έχεις φίλους, Σουζάννα? Όχι, δεσποινής, όχι φίλους. Αλλά ένας φίλος είναι αρκετός για μια γυναίκα. Έχεις κάποιον υπόψη σου? Είδα τον Τζέιμς Μπράουν να με γλυκοκοιτάει. Και αν δεν είχα δώσει το λόγο μου στην κυρία, όμως αυτός ο Τζέιμς... Καταλαβαίνω. Έδωσε την υπόσχεσή μου και την κρατώ. Πάω να της το πω.
και είναι σαν να το μαντεύει. Γιατί υπάρχει κάτι στο μάτι της που με σταματάει. Όχι βέβαια ότι εκείνη δεν είχε ποτέ της φίλο. Σουζάννα! Μα μπορεί να ζει κανείς τόσα χρόνια εδώ στο Κράνφορντ χωρίς να ξέρει την παλιά ιστορία της Δεσποινίδος Μπέινς. Σιωπή, Σουζάννα. Μα είναι αλήθεια. Και το πιο σπουδαίο είναι πως γύρισε τώρα από τις Ινδίες. Τον είδα. Ο κύριος Ρέτφερντ γύρισε. Σεις είπατε το όνομά του. Όχι εγώ. Μάλιστα γύρισε. Πότε? Εκείνο που ξέρω εγώ είναι πως εχθές, την ώρα που κράταγα την τσάντα και η Δεσποινής Μπέινς ψώνιζε από τον μπακάλικο του Βίλσον, ήταν ένας κύριος εκεί που αγόραζε σπίρτα για να ανάβει το πουράκι του. Πουράκι? Στον αριστοκρατικό δρόμο στο Κράνφορντ? Μάλιστα, Δεσποινής. Και χαιρέτησε την κυρία με το καπέλο του. Και αυτή ταράχτηκε τόσο πολύ που πιάστηκε από το χέρι μου. Την άκουσα να λέει «Ο κύριος Ρέτφερντ». Και η κοπημιλιά της να είναι έτσι «Ο κύριος Ρέτφερντ». Συγγνώμη. Και συνέχισε τα ψώνια της σαν να μην είχε γίνει τίποτα. Α, είναι γυναίκα γενναία. Και αυτό που θέλω να πω, αν και είμαι η υπηρεσία της, είναι πως αφού η κυρία μου είχε φίλο, γιατί να μην έχω κι εγώ τον Τζέιμς Μπράουν. Θα δω τι μπορώ να κάνω γι' αυτό, Σουζάννα. Ευχαριστώ πολύ. Έλε. Αγαπητή μου Δεσποινής Μπέινς. Συγγνώμη για την πρωινή επίσκεψη. Και πιο νωρίς να ερχόσουν. Τώρα βέβαια ήταν η μοναδική ευκαιρία που είχα. Ήρθα χτες και φεύγω σήμερα. Δεν σε πολύ βλέπουμε πια στο Κράνφορντ. Ναι, τώρα τελευταία έχω. Έμαθα και τα ευχάριστα νέα, Έλεν. Αραβωνιάζεσαι. Μάλιστα, Δεσποινής Μπέινς. Δεν θα μου ευχηθείς για τα ευχάριστα? Ανόητη. Πάντα ευχόμουν για σένα κάθε καλό. Θέλω να σου γνωρίσω τον Χάρη, Δεσποινής Μπέινς. Είναι εδώ μαζί μου. Αλλά ξέρω ότι κανένας άντρας δεν πέρασε το κατόφλι του σπιτιού σου, από ό,τι θυμάμαι ως τώρα. Αλλά πίστευω ότι για μένα θα έκανες μια εξαίρεση. Έλεν, μου ζητάς να δεχτώ τον αραβωνιαστικό σου σε αυτό το σπίτι? Συγγνώμη για την παράλογη επιθυμία μου, αλλά ήθελα τόσο πολύ ο Χάρη να δει αυτό το δωμάτιο που εσύ με έμαθες να πλέκω και να κεντώ. Θα χαιρόμουν πολύ να το γνωρίσω, αλλά κάπου αλλού. Το σπίτι μου, καθώς ξέρεις, δεν είναι κατάλληλο να περιποιηθώ έναν άντρα. Θα έχω αγωνία. Μη μου σπάσει καμιά πορσελάνη. Αρκετά ανησυχούσα με το Σολομών, μέχρι που βεβαιώθηκα ότι οι γάτες έχουν λογική και λεπτότητα στις κινήσεις τους, ενώ οι κινήσεις των ανδρών δεν έχουν καμία χάρη. Ο Χάρη είναι πολύ λεπτός. Δεν αμφιβάλλω, αγαπητή μου, αλλά ο άντρας μέσα στο σπίτι είναι συνεχώς μέσα στα πόδια σου. Θα αισθάνεται έξω από τα νερά του. Τι θα τους ήθελες, να ζουν μέσα στους στάβλους? Δεν επιβάλλω κανόνες στους άλλους, έλεγα. Έχω αποφασίσει μόνον για τον εαυτό μου. Και για τη Σουζάννα επίσης? Η Σουζάννα, αγαπητή μου? Η Σουζάννα αγαπάει κάποιον, αλλά δεν θέλει να θετήσει την υπόσχεσή της σε σένα. Αγαπητή μου, είπα φίλους όχι. Και εννοούσα όχι φίλους. Τώρα, αν η Σουζάννα είναι ερωτευμένη, έχει την απογευματινή της έξοδο κάθε 15 ημέρες. Δεν θα τη ρωτήσω με ποιον κάνει το περίπατό της στον Ντόρκας. Η κουζίνα μου όμως δεν είναι τόπος για τον εκλεκτό της Σουζάννας. Εδώ άντρες της δικής μας τάξης και συνήθως μιλούν τόσο δυνατά σε κλειστούς χώρους. Όσο μάλλον από την τάξη της Σουζάννας. Ναι, αλλά φοβάμαι ότι αισθάνεται μοναξιά. Η Σουζάννα έχει τη δουλειά της. Εσύ δεν αισθάνεσαι ποτέ μοναξιά? Τα σκοτεινά βράδια του χειμώνα. Μοναξιά. Ανόητη. Ναι, κάποτε φοβόμουν τη μοναξιά. Και μία φορά που έγινα διαρρήξη στο Κράνφορντ, σκεφτόμουν πόσο πιο ασφαλής θα ήμουν αν είχα ένα σύζυγο στο πλευρό μου. Σε εκπλήσει που μιλάω για σύζυγους. Όχι, δεν τολμώ να πω τη λέξη πριν έρθει ο καιρός, αλλά πραγματικά δεν είναι άσεμνο. Ναι, θυμάμαι τότε που κι εγώ ήθελα να παντρευτώ όπως κάθε γυναίκα. Ο άντρας που πίστευα ότι θα παντρευτώ έφυγε με το πρώτο ασυλλόγιστο όχι που του είπα όταν με ζήτησε. Ως τώρα δεν ξέρω τι μου ήρθε να πω όχι, ενώ παλόμουν ολόκληρη λέγοντας ναι. Αυτός το πίστεψε και έφυγε μακριά. Έλεγε να είσαι ευτυχισμένη με το Χάρη και να ευχαριστείς το Θεό που δεν είπες όχι. Δεσποινής Μπέινς, πιστεύω ότι είμαι μια ταπεινή γυναίκα. Είπα όχι 2 φορές. Αλλά ο Χάρη με ρώτησε και τρίτη.
Και τότε πίστεψα ότι ήμουν έτοιμη να ενδώσω. Ο κύριος Ρέτφερν με ζήτησε μόνο μία φορά και μετά έφυγε. Ο κύριος Ρέτφερν? Αυτό ήταν το όνομά του. Δεν ήθελα να το αναφέρω. Ξέχασέ το, σε παρακαλώ, Έλεν. Οι παλιές αναμνήσεις καλύτερα να λησμονιούνται. Μου δίνει, σε παρακαλώ, τη βεντάλια μου. Είναι πάνω στο τσάκι. Ο κύριος Ρέτφερν. Όμως, Δεσποινής Μπέινς, υπάρχει ακόμα το μέλλον. Όχι. Μόνο φαντάσματα του παρελθόντος υπάρχουν, που είναι δύσκολα να τα κατανικήσεις. Για μένα δεν υπάρχει μέλλον. Έζησα τόσο καιρό με τις σκιές μου που φοβάμαι το φως. Οι σκιές σου? Εσύ δεν θα ζήσεις στον κόσμο των σκιών. Ο άντρας σου και τα παιδιά σου σε περιμένουν και σε φωνάζουν μέσα στο φως. Με κάνεις και ντρέπομαι. Να ντρέπεσαι? Για ποιο λόγο? Να είσαι υπερήφανη για τη ζωή και να τη χαίρεσαι. Έχω τόσα πολλά και ζητάω περισσότερα. Και εσύ είσαι ευχαριστημένη με τόσα λίγα. Εγώ? Μα η ζωή είναι για τους νέους. Η ζωή και η ολόκληρη μέρα. Για μένα τα γυρατιά και οι σκιές. Ναι, έλα. Κάποτε φοβόμουν τη μοναξιά. Έκλαιγα γιατί οι μέρες ήταν μεγάλες και οι νύχτες ατελείωτες. Και τώρα? Τώρα έχω συντροφιά τα παιδιά που έκανα με τη φαντασία μου. Είναι ακριβώς όπως τα άλλα τα παιδιά. Μόνο αυτά είναι δικά μου, κατά δικά μου. Δεν μεγαλώνουν, δεν γίνονται μεγάλα και αδέξια. Είναι πάντα μικρά και χαριτωμένα. Είναι όμορφα και με καλούς τρόπους. Έρχονται κοντά μου όταν είμαι μόνη και τότε, ξέρεις, Έλεν, δεν αισθάνομαι καθόλου μοναξιά. Κάθονται σε αυτά τα καθισματάκια που έχω γύρω από το τσάκι. Να, αυτό είναι της Μερούλας και αυτό είναι του Τζον. Τα ποτάκια τους δεν είναι ποτέ λερωμένα. Δεν πειράζουν τα καλύματα. Και οι φωνούλες τους είναι κατεβασμένες και μαλακές. Έχω ξυπνήσει τα βράδια από το αγκάλιασμα των χεριών τους γύρω από το λαιμό μου. Τα αγαπημένα μου μου δίνουν τα χειλάκια τους να τα φιλήσω, όπως κάνουν τα αληθινά μωρά στις μητέρες τους. Αναρωτιέμαι αν δεν είναι καλύτερα έτσι. Όχι, ποτέ. Ξέχασέ το, σε παρακαλώ, Έλεν. Μίλησα για πράγματα που δεν έπρεπε να μιλήσω. Ελένη, μίλησέ μου για τον αραβόνα σου, πώς πάνε οι ετοιμασίες. Να κόψεις λεβάντα από τον κήπο, λεβάντα για τα ρούχα, ροδόφυλλα για τα δωμάτια. Έχω και τα δύο για σένα. Δεσποινής Μπέινς. Τι τρέχει, Σουζάνα? Ένας κύριος ζητάει να σας δει. Ένας κύριος? Ναι, Δεσποινής Μπέινς. Είναι ο ίδιος ο κύριος που συναντήσαμε χτες στο μπακάλικο του Γουίλσον, αν αγαπάτε. Μόνο που σήμερα είναι ακόμα καλύτερα ντυμένος. Του είπα ότι δεν μπορείτε να το δεχτείτε, αλλά ήτανε λες και μιλάω σε τείχο. Θα τον δεχτώ, Σουζάνα, και φρόντισε. Εδώ μέσα? Ναι. Φύλαξέ μας για ό,τι γίνει. Έλεν, μην είναι κοντά μου. Είναι η ώρα της δοκιμασίας μου. Μη μ' αφήσεις, παιδί μου. Όχι, αφού το θέλεις θα μείνω. Δεν έχω αρκετό θάρρος. Ευτυχώς που είσαι εδώ, ευτυχώς που ήρθες και άλλαξα και έντυμα. Είσαι θαυμάσια έτσι. Έχεις ένα χρώμα. Αχ, τρέμωσα το πουλί. Είναι καλά τα μαλλιά μου. Είσαι τέλεια. Έλεν, τι να του προσφέρω? Λικέρα από βατόμουρο. Ταιριάζει αυτό στους κυρίους. Πίνουν τσάι το πρωί. Αχ, δεν ξέρω από αυτά. Είμαι τόσο ανίδεη από άνδρες. Δεν θα θέλει τίποτε άλλο από σένα. Μάλιστα. Κύριε Ρέτφερν. Συνταγματάρχης, κύριε. Συνταγματάρχης. Συνταξιούχος του στρατού των Ινδιών. Ο συνταγματάρχης Ρέτφερν. Η βαφτισιμιά μου, Δεσποινής Μάστερς. Δούλουσες Δεσποινής. Θα καθίσετε, συνταγματάρχα?
Αυτή η καρέκλα είναι πιο γερή από ό,τι φαίνεται. Δεν υπάρχει λόγος να φοβάστε. Σας ευχαριστώ, κυρία. Μπορώ να σας προσφέρω ένα αναψυκτικό συνταγματάρχα? Λίγο λίκερ από βατόμουρο ή... Ευχαριστώ, δεν μου αρέσουν τα βατόμουρα. Μάλιστα. Θα βρίσκετε το Κράμφορντ πληκτικό ύστερα από τη στρατιωτική σας σταδιοδρομία, συνταγματάρχα Ρέτφερν. Μου είναι πολύ ευχάριστο που ξαναήρθε στην Αγγλία. Ναι, είναι πιο ασφαλής, δεν αμφιβάλλω. Οι Ασιάτες είναι άγριοι. Δεν ήρθα εδώ να μιλήσω για τον εαυτό μου, δεσποινής Μπέιλις. Μα εσείς είχατε μια περιπετειώδη ζωή, ασφαλώς. Σας ζητώ συγγνώμη, αλλά η ιστορία ενός στρατιώτη δεν είναι για αυτιά γυναικών. Η ζωή μου έχει λιγότερο ενδιαφέρον για σας από ότι η δική σας για μένα. Η δική μου? Ναι, μάλιστα, αλλά εγώ... Μάλιστα, κύριε. Γι' αυτό ήρθα εδώ να μάθω για σας. Και επειδή η δεσποινής Μάστερς θα τα γνωρίζει καλύτερα σαν βαφτισιμιά σας που είναι, ας μην την κουράζουμε να τα ξανακούσει. Μπα, η Έλεν δεν έχει κανένα πρόβλημα. Άλλωστε δεν έχω να πω τίποτα. Έχετε δίκιο, συνταγματάρχα Ρέτφερν. Πρέπει να αφήσω 2 παλιούς φίλους μονάρχους. Όμως, Έλεν, συνταγματάρχα, ο ερχομός σας μας διέκοψε. Η Έλεν μου μιλούσε για τον αραβώνα της. Τα συγχαρητήριά μου, δεσποινής Μάστερς. Ευχαριστώ πολύ, συνταγματάρχα Ρέτφερν. Λέγε λοιπόν, Έλεν. Μα ειλικρινά, δεσποινής Μπέινς, δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Α, έτσι. Παρακαλώ. Μπορώ να πω 2 λόγια στη Σουζάννα πριν φύγω? Δεν θα φύγεις. Πρέπει. Μα... Θα περάσω κάποια στιγμή αργότερα να σε αποχαιρετήσω. Καλή σας μέρα, συνταγματάρχα Ρέτφερν. Καλημέρα σας, δεσποινής Μάστερς. Σας εύχομαι κάθε ευτυχία. Και τώρα, Λούσι. Συνταγματάρχα Ρέτφερν. Σου υπενθυμίζω, Λούσι, ότι το όνομά μου είναι Κάρολος. Δεν το έχω ξεχάσει. Σε διαβεβαιώ πως ούτε την τελευταία φορά το πρόφερες. Σε αυτό εδώ το δωμάτιο δεν ήταν. Ποτέ στη ζωή μου δεν ένιωσα ένα τόσο δυνατό χτύπημα όπως εκείνη την ημέρα που μου είπες εκείνο το όχι. Πιο νέος είχα φάει χιλόπιτες. Το χτύπημα εκείνης της μέρας ήταν το δυνατότερο από όλα τα χτυπήματα. Αλήθεια. Πόσος καιρός από τότε? 35 χρόνια πριν. 35 χρόνια, 3 μήνες και 10 ημέρες. Α, δεν το ξέχασες. Ούτε κι εγώ βέβαια. Όχι. Και χωρίς να χαιρετήσω έφυγα σαν τον βρεγμένο σκύλο με την ουρά στα σκέλια και πήρα τους δρόμους για τις Ινδίες. Και ξέρεις, Λούση, από την πρώτη στιγμή που έφτασα εκεί για ένα πράγμα προσπαθούσα: να ξαναγυρίσω εδώ. 35 χρόνια προσπαθούσα. Στην αρχή δεν μπορούσα να φύγω και όταν μπορούσα δεν είχα τα εισιτήριά μου και όταν τα απέκτησα και αυτά με έπιασαν πυρετή και όταν συνήλθα από τους πυρετούς έπρεπε να παρασκαστώ στη μονάδα μου που έφευγε για νέες επιχειρήσεις και όταν συνήλθα από τα τραύματά μου... Πληγωθήκατε? Ναι, από μια σφαίρα που με κράτησε για κάμποσο καιρό στο κρεβάτι ώσπου να ξαναφύγω για νέες επιχειρήσεις. Έτσι πέρασαν όλα αυτά τα χρόνια, μέχρι που συμπλήρωσα τα χρόνια της υπηρεσίας, έφτιαξα τα χαρτιά μου για την Αγγλία και με αυτά τελειώνω για τον εαυτό μου. Εσύ, Λούση, τι έκανες? Εγώ στο σπίτι μου. Σπίτι? Ξέρεις τι σημαίνει για μένα σπίτι? Άκουγα τους άλλους συναδέλφους να μιλάνε για σπίτι, μητέρες, αδελφές, αγαπημένες. Για όλους σπίτι σήμαινε κάτι. Για μένα σπίτι ήταν το Κράμφορντ. Μα εσείς δεν μένατε στο Κράμφορντ? Μα το Κράμφορντ σημαίνει εσένα, Λούση. Δεν καταλαβαίνεις γιατί γύρισα? Δεν ήσασταν σε ηλικία να αποστρατευτείτε? Σε ηλικία? Αισθάνομαι τόσο νέος όπως την ημέρα που έφυγα. Ήρθα εδώ, Λούση, να σου κάνω μια ερώτηση. Υπόθεσε πως δεν σε άκουσα τότε. Υπόθεσε πως θα σε ξαναρωτούσα.
θα μου έλεγες πάλι όχι? Δεν ξέρω τι θα έλεγα. Έλα Λούση, έχεις χαραγμένα στο μυαλό σου τα χρόνια που δεν βλεπόμασταν. Δεν με ξέχασες. Πάνε τόσα χρόνια από τότε. Δηλαδή, τι θέλεις να πεις? Περασμένα, ξεχασμένα? Ναι, σας παρακαλώ συνταγματάρχα Ρέτσφερντ. Δεν συμφωνώ κυρία μου, αλλά υπακούω. Το παρελθόν είναι παρελθόν, αλλά υπάρχει το μέλλον. Λογαριάζετε από εδώ και στο εξής να μείνετε στο Κράμφορντ συνταγματάρχα? Ελπίζω Λούση. Θα μείνω για λίγο καιρό σε κάποιο ξενοδοχείο, ώσπου να βρω εδώ μια στέγη να ρίξω άγκυρα. Τότε, χωρίς αμφιβολία, θα βλεπόμαστε κάπου σε φιλικά σπίτια. Σε σπίτια άλλων? Μα εσύ είσαι μια ανεκτήμητη οικοδέσποινα Λούση. Συνταγματάρχα Ρέτσφερντ, μου θυμήσατε τον καιρό που με επισκεφτήκατε για τελευταία φορά. Ο πατέρας μου τότε είχε πεθάνει. Από εκείνη τη μέρα που με επισκεφτήκατε μέχρι και σήμερα, κανένας άνδρας δεν έχει μπει σε αυτό εδώ το σπίτι. Ο ερχομός σας εδώ αναποδογυρίζει όλες μου τις συνήθειες. Είναι νομίζω καιρός να έχετε μια μικρή συντροφιά και από άντρες. Αυτό εδώ είναι το σπίτι μιας γεροντοκόρης. Στη γκρεμάλα η γεροντοκόρη. Σου ζητώ συγγνώμη Λούση, στρατιωτική χοντροκοπιά. Εγώ όμως τώρα σε βλέπω όπως και τότε, με το ωραίο σου πρόσωπο και τα αγαπημένα μαύρα μάτια που έχουν τη φλόγα του έρωτα μέσα τους και με μάγευαν, αφήνοντάς μας για ώρες να σε σκέπτομαι. Και μάλιστα κυρία, θα το πω, να φαντάζομαι τα ωραιότερα πόδια του κόσμου κάτω από τη φούστα σου. Ο Θεός να με συγχωρέσει που αναθυμιέμαι αυτά τα πράγματα, αλλά δεν μπορείς να φανταστείς Λούση τι ανακούφιση μου δίναν να σκέφτομαι τα πόδια του στις Ινδίες. Συνταγματάρχα, μήπως θα ήταν καλύτερα να τρίψετε λίγο τα μάτια σας? Γιατί κύριε? Για να με δείτε όπως είμαι. Δεν βλέπω καμία αλλαγή. Είναι σαν να ήταν χθες. Με κοροϊδεύετε? Δεν κοροϊδεύω, κάτι ιερό για μένα. Τότε, αφού σας ευχαριστεί να είστε τόσο υποτικός, προτιμότερο είναι να βρείτε κάτι καλύτερο για τον υποτισμό σας παρά εμένα με τις ρητίδες μου. Λούση, έχεις ένα καθρέφτη? Τις ρητίδες μου τις βλέπω κάθε μέρα. Ο καθρέφτης σου λέει ψέματα. Συνταγματάρχα, είμαι αρκετά ηλικιωμένη για κοπλιμέντα. Μπορώ να σας ρωτήσω σε τι οφείλω την επίσκεψή σας? Την επίσκεψή μου κυρία? Βιάζεστε λίγο. Και εσείς αργείτε πολύ. Πολύ καλά. Θα είμαι σύντομος. Στο στρατό δεν συνηθίζουν να χτυπούν στον αέρα. Ήρθα εδώ με ένα σκοπό. Και ο σκοπός μου είναι να σου ζητήσω να γίνεις γυναίκα μου. Είναι η δεύτερη φορά που σε ρωτάω, από την καταραμένη εκείνη πρώτη φορά που δεν ήταν δικό μου λάθος και έχει περάσει αρκετός καιρός από τότε. Είναι προνόμιο των γυναικών να αλλάζουν ιδέες. Εσύ δεν άλλαξες? Ναι Κάρολε, άλλαξα γνώμη. Λούση, Δεν με κατάλαβες? νομίζω πως άλλαξες γνώμη. Κάρολε, και ότι... όταν είπα όχι, το είπαν τα χείλη μου. Η καρδιά μου και το μυαλό μου έλεγαν πονεμένα ναι. Αυτό βέβαια πριν 35 χρόνια. Σήμερα όλος μου εαυτός σου απαντάει όχι. Έτσι. Όμως τώρα δεν θα σταθώ στο ένα σου όχι. Θα σε ρωτήσω και θα σε ξαναρωτήσω ώσπου... Όσο του τι Καρόλε? Όσο του ξαναγίνω πάλι κοπέλα? Όσο να ρωτάς και να ξαναρωτάς δεν πρόκειται να βρω τα νιάτα μου. Ούτε εσύ τα δικά σου. Τα δικά μου? Ο χρόνος δεν παίζει κανένα ρόλο στον έρωτα αν η αγάπη δεν γεράσει. Και σένα η αγάπη σου δεν γέρασε? Είναι νέα, δυνατή και στρογγυλή. Δεν έχασε το Να σπίγο. σου πω το γιατί. Γιατί ταξίδεψες και σταδιοδρόμησες στις Ινδίες. Σκεπτόσουν άλλα πράγματα παραμερίζοντας τον έρωτα. Όχι. Ναι, ξέρω. Με έβαλες σε ένα μικρό μυφό της καρδιάς σου και με σφράγισες όπως σφραγίζουν τα δαμάσκηνα στα κουτιά.
Από καιρό σε καιρό με έβγαζες από τη θυπούλα που με είχες βάλει για να με ξεμουφιάσεις και να με ξαναβάλεις στη θεσούλα μου, μέχρι να πάρει τέλος η επόμενη αποστολή που θα πήγαινες με τη μονάδα σου για να βρεις χρόνο να με ξανακοιτάξεις. Εγώ όμως δεν είχα τίποτα να απασχολήσω το μυαλό μου. Δεν σφράγισα τον ερωτά μου για να το διατηρήσω νοπό. Ο πόνος ήταν αβάστατος, μέχρι που ήρθε ο χρόνος να κλείσει την ανοιγμένη πληγή. Ο χρόνος στην αγάπη σου για μένα έβαλε ένα φωτοστέφανο. Τη δική μου τη σκότωσε. Λούση, δεν είναι ακόμα τόσο αργά. Η αγάπη δεν πεθαίνει. Ίσως αποκοιμιέται. Άσε με να στην ξαναφέρω στη ζωή σου. Πέρασε πολύς καιρός και είναι αργά πια. Κάρολε, θέλω να με πιστέψεις, είναι αργά πια. Δεν προσμένω καμιά ευτυχία. Έχω τις μικρές μου χαρές. Εγώ τι έχω? Τη ζωή σου, Κάρολε. Μια γεμάτη ζωή. Τη ζωή ενός άντρα. Έζησα με ελπίδες. Δεν μπορώ να ζήσω με καημούς. Κάνε τους καημούς σου αναμνήσεις. Τι? Τι? Εσύ σταδιοδρόμησες μέσα στο χρόνο. Σε μένα ο χρόνος έφερε την καταστροφή. Λοιπόν, Λούση, δεν μου δίνεις καμιά ελπίδα? Καμιά. Στις Ινδίες δεν γνώρισα την ήττα. Τώρα όμως είστε πίσω στην Αγγλία, συνταγματάρχα. Συνταγματάρχα. Αντίο, Κάρολε. Λούση. Αντίο. Έλεν, σε στενοχώρησα όταν σου είπα ότι δεν μπορώ να δεχτώ τον αραβωνιαστικό. Το θέλαμε πολύ να έρθουμε μαζί. Έλεν, μπορείς να του πεις να έρθει, αλλά μόνο για μία φορά. Θα σκουπίσει προσεκτικά τα παπούτσια του και θα καθίσει φρόνιμο στο κέντρο του δωματίου. Ευχαριστώ πολύ, Δεσποινής Μπέινς. Δεν ξέρεις πόση χαρά θα δώσει και στους δυο μας. Αντέτε, ανόητη. Πέρασε, Σουζάνα. Δεσποινής. Τι τρέχει, Σουζάνα? Ο κύριος μου έδωσε αυτό. Μπορώ να το κρατήσω? Και βέβαια, Σουζάνα. Μου είπε να αγοράσω ένα καινούριο φόρεμα. Ή ένα δώρο για τον αγαπημένο μου. Αλλά εγώ δεν θέλω φόρεμα. Θέλω έναν αγαπημένο. Και δεν με νοιάζει που το ξεστομίζω. Θυμάσαι τι σου είπα? Σουζάνα, όχι φίλους. Ο Δεσποινής, δεν το ξέχασα. Και ούτε πρόκειται να το ξεχάσω. Είσαι ακόμα νέα, Σουζάνα. Αχ, δεν είμαι. Το Νοέμβρη κλείνω τα 28. Είσαι πολύ νέα. Τόσο νέα δηλαδή που δεν μπορώ να έχω αγαπημένο? Όχι, Σουζάνα. Είπα να μην έχεις φίλους. Τώρα, αν βρεις κάποιον που σου αρέσει και μου το πεις και τον εγκρίνω κι εγώ, δεν θα έχω καμία αντίρρηση να έρχεται να σε βλέπει, αλλά μία φορά την εβδομάδα, αφού δώσει το λόγο τότε θα προσέχει στην κουζίνα και δεν θα υψώνει τον τόνο της φωνής. Ω, Δεσποινής Μπέινς. Ο Θεός να δώσει να μην πληγώσω καρδιά νέου ανθρώπου.